Στην αρχαία Ελλάδα, στο ψηλότερο βουνό τον Όλυμπο, ζούσαν 12 θεοί, 6 γυναίκες και 6 άντρες. Εδώ είναι μερικοί από τους θεούς. Ο Ήφαιστος, που ήταν ο θεός της φωτιάς και των ηφαιστείων. Ο Ποσειδώνας, ο κυρίαρχος της θάλασσας, που με την τρίαινά του την αγρίευε ή την ημέρευε πάντα κατά τα κέφια του. Ο Άρης ήταν ο θεός του πολέμου, σκληρός και μαχητικός. Ενώ ο όμορφος ξανθός Απόλλωνας ήταν ο θεός της μουσικής και του φωτός. Δεν θα μπορούσε να λείπει και ο αγγελιαφόρος των θεών που ήταν ο Ερμής με τα φτερωτά σανδάλια του. Αρχηγός θεών και ανθρώπων ήταν ο Δίας με το σκύπτρο και τον κεραυνό στο χέρι που συμβόλιζαν την απόλυτη δύναμη που είχε. Θα αναρωτηθείτε γιατί δεν υπάρχουν θεές σήμερα στην παρέα, διότι ο Δίας βάλθηκε πάλι να κάνει τις αταξίες του, όπως θα δείτε παρακάτω. Αλλά ας μεταφερθούμε για λίγο σε μια άλλη χώρα, τη Φινίκη, όπου ο βασιλιάς ήταν ο Αγίνορας, ο οποίος είχε μια πανέμορφη κόρη, την Ευρώπη. Εκείνη την Ιουλιόλουστη μέρα η Ευρώπη με τις φίλες της είχαν πάει στην παραλία, όπου έπαιζαν ανέμελα, τραγουδούσαν, χόρευαν, έλεγαν τα μυστικά τους. Ο Δίας βέβαια δεν θα μπορούσε να μείνει αδιάφορο σε μια τέτοια ομορφιά. Μεταμορφώνεται σε τάβρο με χρυσά κέρατα και βγαίνει στην παραλία της Φινίκης. Α, ένας τάβρος! Μπορεί να μας κάνει κακό. Να φαίνεται πολύ ήρεμος, μη φοβάστε. Φαίνεται ήρεμος, αλλά μπορεί να είναι επικίνδυνος. Μην το πλησιάζεις, δεν θέλουμε να πάθεις κακό. Και ενώ αυτά συμβαίνουν στη Φινίκη, στη θάλασσα ο Ποσειδώνας χορεύει με τις αγαπημένες του νηρίδες. Εν τω μεταξύ η Ευρώπη πλησιάζει τον τάβρο παρά τις συμβουλές του Φιλενάδης να απομακρυνθεί.
Απόλλως αρπάζει την Ευρώπη και τρέχει προς τη θάλασσα. Ο Δίας, αφού διασχίζει το πέλαγος με την Ευρώπη, φτάνει σε μια παραγία της Νότιας Κρήτης. Από την ένωσή τους γεννιέται ο Μίνωας, ο βασιλιάς της Κνωσού, ο Ραδάμανθης, ο βασιλιάς της Φεστού και ο Σαρπηδώνας, ο βασιλιάς των Μαλίων. Γεννιέται ο μινωικός πολιτισμός.